σηκώσουν τους θησαυρούς. Ξέρεις ποιος είναι ο θησαυρός μες στο σπίτι. Μα ίντα αν ήρθες ευσές, ίντα από τον το κυλίκι. Τι ήρθες. Άρκεψες πάλι. Έλα πω, ναι, βάζ' τον καφέ πάνω και έχουμε να μαγείς. Γεια Σπασιάν! Γεια Σπασιάν! Γεια Σπασιάν! Τι θέλεις. Πού είναι η μάνα σου? Είναι μέσα. Τώρα έμεινες μας συγκίσεις. Έφυγε. Πού έπιες και έφυγες? Μα να σου κουμέλο αρκαλμό. Παναγία μου ρε φίλε. Καλά και να έχεις τον το χτυπιό. Ενοχλείσαι πολλά. Γιατί έτσι να με σε ενοχλεί. Παρά το κάθε σε όλη μέρα γιατί πιένεις να καθαρίσεις. Έχω πιο σοβαρές δουλειές για μου. Σίγα, εφασί δουλειές. Μα νομίζεις η δουλειά κατά εκνόμηση είναι μόνο η τσάπα. Δουλειά εκείνη που σε ταΐζει. Να ιόμινεις κολλιστικός. Πρέπει να μένεις να το τσιρίσεις να πούμε να δεν είναι. Είπες τίποτε. Είναι τα δουλειά κάνεις λάλο. Αφού και να σου πω πάλι δεν θα καταλάβεις. Γιατί, με παλαβεί. Όσα είδες τόσα ξέρεις. Σιγά τον πολύ ξέρω. Παραμάνω μιλάω σου ξέρω. Πού τα κάθες, θα ξενυχτικά που γυριστείς. Ξέρεις που γύρισα. Α! Μην ισχύει τίποτα κρυφόν, ο κόσμος όλος κρατήσει όπως το μάτι. Δεν έχουν άλλη λένια άλλη λόγω κάτι. Ναι, μα ο κόσμος θεωρεί για να πει. Ας πει. Ναι, μας καίγει το όνομα σου. Να νομίζεις λαμβάνω υπόψη μου κανένα. Παρά να πει το όνομα σου καημένε μου, καλύτερα να πει το μάτι σου. Εσύ έμεινε τώρα μας συμβουλεύεις. Τι παροιμία το λαλεί. Άντε ρε να χαρείς. Τι είναι καμένο ο ήλιος με τσίστες όρνητες. Εσύ, να μου καμείς. Εγώ. Ναι, εσύ. Εγώ έχω δουλειά. Ναι, αλλά είναι ο Γιάννεσης. Έχω δουλειά. Ναι, αλλά... Είναι ο Γιάννεσης. Έχω δουλειά κύριε μου, τι σε νοιάζει. Όχι, έτσι, είπαν σαν κασερή να έρθει να μου τα μίσεις λίγο. Εντάξει, πώς που είσαι. Τούτα τα σερούθια κάνουν και βαρετές δουλειές. Μάνα μου τα σερούθια του μωρού. Πιάσε να δεις. Κι ας έτσι απανά δυναμώ σου τσαλέβηκα μου πες πολλές σε Να δω. Έτα. Άντε κορί. Έλα να μου τα μίσεις κορί. Γιατί, τι συμφέρον έχω. Όχι, έλα μόνο να μου κρατάς το λάστιχο κορί. Ούτε το λάστιχο σου κρατώ, ούτε τι θα. Εντάξει, έλα μόνο να μου δείξεις, γιατί εγώ δεν ξέρω, δεν ξανακάμε έτσι δουλειά. Μόνο να σου δείξω όμως, όχι να έρθεις και με βάλεις καμιά του. Εντάξει, δεχτώς, άντε έλα από τον τοίχο. Γιατί, δεν έχουμε πόδρομο. Μας ειδεί κανένα και της μάνας σου. Αν της το πει. Η μάνα σου είναι να το πει του γυρού σου, του γύρι σου θυμώνει να μας συναναστεί. Καλά λαλείς. Χωρίς που έχω δικαίωμα. Έχεις δίκαιο. Άντε έλα και να σε βοηθήσω εγώ. Μα αν έχεις ανακατεύει καπόντι. Πασίς του πάνω μου λαλός. Να τα καταφέρω. Καπαλίζεψε σου που πάνω και να σε πιάει από κάτω. Λέγα, φε μου το να σου το πω, ένα σετ, το ένα, έτσι. Έτσι, μπράβο. Είδες που εφοάσουμε. Χαλάρωσε. Χαλάρωσε. Αφού έβαλες γλώσσα μέσα. Καλημέρα. Μα δεν μου βάζω και γυρεύκεται το χαραμάν του που. Εμείς έχασαμε, άλλοι έχασαμε. Α, κατάλαβα. Πάλε κρύβα μου τους γειτόνους. Να ακούσεις ρε ζηλίκια. Είναι τα πράγματα. Είδες πως είναι. Și καθυστέρηση. Η πρώτη είναι η τελευταία. Εμείς δεν θα ήταν καθυστερημένοι. Πού να καταλάβει, ρε. Οι φιλενάδες του δεν έχουν έτσι πρόβλημα. Τούντι όμως είσαι σίγουρος να έχουμε και την έννοια να νεγιώνουμε και σύλλον πάσταρτους. Άρκεψες πάλι. Έλα εδώ που πάει, σε να πάει να ξαναπέσεις. Να ετοιμαστώ να φύγει. Αποφάσισες να ψάξεις για καμιά δουλειά και για κάμου. Να πάω στο ρί. Δεν καλά τσίμες. Και τη δουλειά ξέρεις, περνάς καθίσει. Να πάω πάρω τραγούδι μου για Eurovision. Δεν θα πας για δουλειά δηλαδή.
Γιατί δουλειά κατά η γνώμη σου μόνο η τσάπα. Και το ψαλίδι, και το βελόνι, και το μυστρί. Ερμιονί! Ωραία αλπινή! Ωραία αλπινή! Ναι, είμαστε μέσα. Τι είσαστε? Με την κοπελούα. Εντάξει, οδηγείτε μέσα. Λάμνουν τα ρεμοχάλαστα. Κοπελούα να πούμε διάφρενη, του πάμε την τριψολείο. Δεν ανάγκη να την προκλειωθείτε. Βοήθη για να του το πει. Μα δεν το πει τώρα, να το πει ύστερα. Μου είναι σαν τροπάεις που είναι σκρίψεις. Ωραία, ποιος να το πάει λάδι. Μάντεψε. Να με τίποτε μάντης. Η δεσποσίνη. Να μου ζητάς πως είναι πάρα. Φαίνεται ότι έφαγε κοκό. Να μου σημαίνει φάει κοκό. Δεν μου πάρεις τα στον παλαμό, περιπέζεις μας. Αφού εντάξει, περιπέζω. Φουσκώνει. Γιατί είναι τίποτε άρρωστη. Αφού σου είπα μου, έφαγε κοκό. Άντε βάλε. Αγκαστρώθηκε. Ανοιχτό σαν το μάπου. Εντάξει. Μα δυνατό. Γιατί λίγη πίτης, τίποτε ένα πράγμα της λείπει. Ο νους. Μα τέλος έγινε. Μόνος ο διαφορετικός τρόπος που συνέβη έως τώρα με τους αιώνες. Ενώ ο κρίνος, δηλαδή να μάθουν και τούτοι έτσι. Μα δεν γιατί του τι έμεισε το νου της. Ποιος τον έχασε για να τον έβρει ο βέλος. Μα δεν γιάσκε της η ορμά δεν ξέρω να προβιλάσετε. Καλά και. Εντάξει, αυτές Κύριε Έσοδος, εμείς έσω μας. Κύριε Λέισον. Όσες φορές κι αν του φωνάξεις, η κούσα έσπασε ρε. Αν μας πας η βάτα κάτσε να την κολλήσεις. Απάνε αλήθεια, πού το ακούσατε. Εξήφκαλε την ημάρα. Και ακούσατε είναι παραλύκετε. Αρνιέται το, αλλά το πράγμα είναι φανερό. Πότε ρε φανερό ρε μάνα. Έχει καθυστέρηση! Δεν είναι δυνατό σιώ, δεν είναι δυνατό. Μα έτσι εύκολα γίνεται κομμελούι. Φίλιππε μου, άμα είναι το χωράφι καλό και ο σπόρος γερός, ούτε λίπας να φέρει ούτε τσάμπισμα. Κάνω νοσίσκα. Μάνα μου, και έχει επιτήριους τώρα. Κανονική να είσαι και παντρεύκεσαι σήμερα χωρίς πρίκα. Όχι να τρέβα και μπάστα του είναι τα πίσω σου. Δεν μπορεί να το φωτίσει ο Θεός. Τζίνον που κάμε τη ζημιά, να θελήσει να την αποκαταστήσει. Μακάρι. Σύμνα κύριε, τι έπαθες και φτιαλόιζεσαι. Έτσι είναι τούτη η ζωή. Όποιος δεν έχει τον νου του, έτσι παθαίνει. Αλλά πάνω απ' όλα κύριε, φτιες είναι οι γονείς. Αλίμονο. Δείξον ημίν τον πατέρα δηλαδή. Κατά τους γονιούς είναι και το παιδί. Κατά του, νούσιμοι γονείς, νούσιμο παιδί. Παιδί γονείς, πελάμπε. Εγιτό! Μέρα, κλίκα μου. Αν νόμισες ότι με τις όρνηθες σου μπορείς να πιάτσω να αρέσεις, να το βγάλεις με τον νου σου. Έχουμε και εμείς φίλους ρε, έχουν και φτωχοί φίλους. Πρώτα Ερακλή, ο κόσμος καλημερίζει. Λέει καλημέρα. Δες τες εντυνικούρες ξαβόλατε και μπαίνουν κοντά μου. Καλημέρα και καλημέρα, αλλά καθίσκεις μας. Τούτα να τα λαλίτσι πώς σε ξέρω. Που τη μια είναι λιγουρής της και που την άλλη πορτής της. Για το όνομα του Θεού Ηρακλή, δεν τούτα τα πράγματα που λαλείς. Αν δεν άντρεπεσαι που μένα, άντραπω που την κορούδα σου που σε ακούει, μια κορούδα γνή, πως το κρύον το νερό. Αντερά, δεν είσαι καλύτερη πουλό του. Καλά να μου την νύχτα να μαλιπέσεις να κοιμηθείς με το στραό και να ξυπνήσεις το πρωί για μητσοκαμμάρι. Ποιο είναι το πρόβλημα σου Ερακλή. Είστε μήνυμα στους αστυνομικούς να παραβλέπουν να κονα. Ποιον εμπλουτάισες για να κάνουν την αστυνομία να παραβλέπει. Τούτε είναι η δουλειά της αστυνομίας δεν να παραβλέπει. Ποιος είναι αυτές τις συκοφαντιές Ηρακλή. Μα σε πελώ ρε. Να σου τους πω για να πάνε να τους καρφώσεις να τους πέψουν μετά θέσεις στα θέμα το βάφρο. Σου δίνω τον λόγο μου. Δεν θα πω σε κανέναν τίποτε. Απλώς θέλω να ξέρω ποιοι είναι αυτοί οι ανάγοντες. Οι συκοφάντες που βγάζουν το όνομα μου. Αν είναι ποτέ δυνατόν εγώ, ο Αριστοφάνης, να χρησιμοποιήσω πλάγια μέσα για να παραποδονώ. Άντε, με μου τα μεγατόνια να με συγχύσεις τώρα. Έχω το πιασμένο το πόση σου τούτη φορά. Πώς έχεις πιασμένο το πόδι μου, Ηρακλή. Μα σου ρε, έχουμε και εμείς φίλους. Έχουν και φτωχοί φίλους. Όλοι μόνο Ηρακλή μου. Ο καθένας έχει τους φίλους του. Ο άνθρωπος μπορεί να ζει χωρίς φίλους. Η φιλία την έδειξε ο ίδιος ο Θεός. Για παράδειγμα, Ηρακλή, εγώ σε θεωρώ φίλο μου. Εσένα, κι είναι φίλος. Ένα σου πουν οι φίλοι σου. Και έμπονοι φίλοι μου ρε. Μ' αρέσει ο Πανης, πού να πω την ιστορία. Σιωπαρά έσου, έσαι βάλα δικηγόρο. Πόσο καιρό να σε νευριάζουν και να μην μπορούν να σου Και μιλήσουν. να ρίξεις έσω σου να την άξω στα ριζόπια. Άκου να δω και ο Θεός και να ψοφίσουν όλοι σας στη μια σου πράγει σήμερα. Έγινε κάτι την ώρα να βρουν να ξαπλούν με κάθε μέρα τον άντρα μου. Αν δεν τις θα και ξέρω να μην πέρα μου γίνεται. Σιωπαρά, άντε, έρθα τους δω εγώ τους τη χαρά να με βάλουν μες στα δικαστήρια. Εγώ είναι να τους πάρω στο δικαστήριο. Στο δικαστήριο του λαού.
Κόρια! Κοράτμινη! Κοράτμινη! Ναι, ποιος είναι? Είσαι μόνη σου! Ναι, τι θέλεις πάλι? Έλα σκορέτα και θέλω σε κάτι. Κι ο νιάτια ξεφέμα μου. Το τσίλι σου είναι μόνη. Παιδιά, πού θέλεις να έτσι? Έλα να σου θέλω να σου πω κάτι σοβαρό. Έσκεψε. Σε παρακαλώ, Λόλο σου, σε παρακαλώ, έλα να εξηγηθούμε. Είναι αλήθεια και νο μ' άκουσα. Τι άκουσες? Κάτι μου είπαν οι λίγοι μου. Τι σου είπα? Κάτι που μας αφορά. Ποιος? Εμένα και εσένα. Και διάφορα να σου σιώ. Ω, Μαρσάλη, στην παραβή. Σε παρακαλώ. Σε παρακαλώ, σταμάτα να κλαις. Πάψε να κλαις. Έτσι, μπράβο, έτσι. Δεν μου να δούμε είναι αλήθεια και νο μ' άκουσα. Πώς δεν τα άκουσες? Οι τύχοι έχουν συναυκιά, ακούσαν τους δικούς σου με φωνάζας. Τι τους ακούσαν? Οι δικοί μου. Φου τι να κάνω, τι να κάνω? Γι' αυτό σου φωνάξα να δούμε τι θα κάνουμε. Πέμ, ό,τι μου πεις να κάνω. Γιατί μου το είπες. Ήθελα να μου σίγουρη. Καρτέρα να γεμίσεις για να μου πεις. Επόμενο να το πω. Ο τσίλι σου, μην το ψάξετε τίποτε. Αστιεύκης, μόνο με την υποψία να μας φαξίζει τους δυο. Η μάνα σου, μην τα ρωτάς να αντιμετωπίζεις. Κατάφερα και κάνω να ρωτήσεις σιγά σιγά. Αλλά δεν είναι σίγουρη ακόμα. Ρίψε λίγο σταυτό μες στα μούτρα. Δηλαδή, Να σου παραγγείλω εγώ. δεν ξανακάμε έτσι δουλειά. Σφάξε κανέναν πεζουνούι. Να σφάξω με ζουνούι. Ναι, να σφάξει πεζουνούι. Α, να σφάξω με ζουνούι. Ναι, μα να έρθει η ώρα πάντα φανεί. Ως που να έρθει η ώρα ρε μάνα με να βρούμε μια λύση. Τι λύση θα βρούμε? Ό,τι κάνουν όλοι. Δηλαδή, Να σε πάρω ναι. σε ένα γιατρό. Και τι θα κάνουμε στο γιατρό? Ο γιατρός είναι να κάνει. Ο γιατρός ξέρει τι δουλειά του. Θέλω να μου πεις τι θα μου κάνει ο γιατρός. Να σου το ρίξει, να μου θέλει να σου κάνει. Έτσι, θα πονήσω. Δεν μπορεί να καταλάβεις. Πότε λαλείς να πάμε? Πότε μπορεί να σκάσεις τους δικούς σου. Καμιά μέρα μπορεί να λείπουν. Μόλις μάθεις, ειδοποιία μεταξύ. Συνήθως Σαββατομπά να ψουνίσουν. Φυσικά όμως πρέπει να κάνεις το κι εγώ μου. Τι να κάνω μυστής? Οικονομικά εννοώ. Να δούμε πώς θα μπορεί να θέλει ο γιατρός. Πώς είναι να θέλει? Να με θέλει καμιά 500 λίρες. 500 λίρες σε ευρώ. Ανεβουλευτικές. Ήξερα εγώ να πάθουμε έτσι δουλειά. Και τώρα τι σκέφτεσαι να κάνουμε? Εσύ, δεν κρατάς τίποτε. Πού να τα βρω? Ο κύρις μου δεν κράτα τόσα λεφτά. Τι να κάνω, τι να κάνω. Κάτι πρέπει να κάνω. Όπου και να είσαι να αρκέψει να σου φαίνεται. Κατάλαβες κύριε μου. Έβγαινα με και να γύρεις στο κόμμα. Καλά ρε. Κόμμα εσού, κόμμα κύριο. Καλά, πού το μάθες? Πέρασα σήμερα από γραφείο του κυρίου αστυνόμου. Τηλεφώνησε, του είπε μου ένας βουλευτής και παρακάλεσε τον να επιληφθεί προσωπικά μιας υπόθεσης η οποία προκαλεί οκληρία στο χωριό μου. Ποιος βουλευτής δεν σου είπε? Σκοτώθηκα. Μα δεν μου είπε. Τι γίνεται. Τούτος πρέπει να ταΐσεις. Μα πού να πρέπει να τα είσαι ρε, όχι. Αν δεν έχεις προκειμένο δωράζεις για να ταΐσεις. Πες μου κυρία, πούλησες τους τίποτε όρνηθες τελευταία. Μιλώ σου. Γιατί μου απαντάς. Πού να ξέρω. Σου ρε σούμα να με πουλάς πες όρνηθες μου. Μια της εγώ. Μα γιατί να εισζόγεις. Λυπήθηκα τη. Είπα μπορεί να θέλει να καμπηλείς του πόρτις της κερμένης της τώρα που να καστρωμέ. Την ώρα που αγκαστρώθηκε να ρώτησες σε. Πρόσεξε καημένη μου, δεν θέλω να πουλάς πες όρνηθες μου κι όποτε θέλει ας πιάσει. Να τρώσει και να τον ξετοιμάζουν. Όχι να το κάνουν και χάρη. Κι αυτό λύρες, δεν τις καταδέχεσαι. Λύρες. Τι να κάνω εγώ πιο λύρες. Εγώ με μια όρνηθα διορίζω γιατρόν. Με μια ντουζίνα αυκά διορίζω νοσοκόμα. Δυο λύρες. Και τι αξία έχεις που διορίζεις γιατρόν και νοσοκόμα? Κάνω το καλό. Βοηθώ τους φίλους μου, τους συγχωριανούς μου, τους συμπολίτες μου. Και να σε κάνουν οι φίλοι σου ρε συγγενείς σου χρυσήν εικόνα. Δεν είμαι Θεός να με δοξάζουν. Εκτίμηση θέλω από τους ανθρώπους. Ρε, για την δόξα μου πασχίζεις. Ξέρω σε καλά εγώ, σπούδασα. Ό,τι θέλεις πίστευκε και ό,τι θέλεις λάλε. Εγώ να κάνω το καλό ο κόσμος να χαλάσει. Πες μου, δεν μου φέρεις σήμερα από Ευρωβόλη. Είναι που βλάσσα του τον καιρό, καμπόσες κλειστηρίδες. Καλές οι κλειστηρίδες, τρώντες. Ξέρω εγώ αν έφερες τίποτε βρώμο χορτά. 30 φύλλα να τες ταΐσεις, πάνε σκατά ένα βρωμό. Σπίτι, να μου σου. Είναι που θες να ζητάρει, Ενώ υπερβολικά. Χα, κάτι πάει και τομάτες, πάει τα βούχα. Φέρ μου αλλά με, φέρ μου και ένα σανίδι να κόφκω πάνω.
Κοίτα κύριε μου, πότε καταντήσαμε να κάνουμε σαλάτα τον ορνί. Ο προκομμένος ο γιόκας σου είναι τα στρατάνε και πάλι. Δεν ξέρω, ήταν και πως το παλαρισμένο σήμερα. Ζήτησε μου και λεφτά. Τα περνάμε από να με ζητήσει. 500 λίρες. 500 λίρες! Είπες σου τι θα σκιάνει. Μαζεμένα πράγματα. Φαντάζομαι να του έδωκες. Όπως έστωσε να κοιμηθεί. Ασφακά. Μα έχει 7 μήνες που μου λαλείς ότι να φροντίσεις ρε μάνα μου. Να μου θέλει να κάνω ρε μάνα, μα πάω δουλεύει το ποντάκια της. Προσωρινά, ας του να συνάξεις με τα ριάλια. Άτσο αν έπαιρναν το τραγούδι μου για Eurovision. Τι να κάνω με μάνα μου, δεν έπερασε. Έτσι και πέρασαν εσάς τίγες, α. Συμβούλαμε εταιρείες, κέντρα, διαφημίσεις, μετά να σε πάρουν συνα. Αλλό. Αλλό. Μα μάνα μου, ως την νέα Eurovision το μόνο να σπουδήσει. Ξέρω το λάδι, να μην το ξέρω. Πόσο καιρό να περπέζω ως δικούς μου. Μουρμουρουσού. Να σταματήσω να τρώνω, γιατί έγινα από στη λότα. Πάρε καμιά ζώνη ρε μάνα μου, περιόδες στη λέω την δικιά σου. Να με φέρω στο λίμιτσι και μπορεί να κατεβίω στα γόνατα μου. Μάνα που τον κύριο σου και φωνάζει, τρέμουν τα γόνατα μα. Τι είναι η φωνή του όπως τη Σιρήνα. Είναι κακός μάνα μου. Δεν μ' αφήνει να φωνάζει που η μάνα μου δεν καλά. Ωραία, Πυρή! Πού κάνεις χωρίς τον τύπο. Τελευταία μέρα σπασία. Ναι, μόνοι. Δεν είναι να μου κάνεις. Ούτε να δανείστης, ούτε να δανείστες. Η μάνα σου που έκανε. Τη γειτονιά. Εγώ να κατασκοτώνουμε όλη μέρα, εσείς να κράετε γειτονιά. Έτσι να σπάξουν τα βέρκα. Πήγαινε μέσα. Άντε μας. Φίλιππε, Φίλιπ, αυτά που κάνεις. Να πεις εγώ και τώρα να σου σκοτώσω. Μάνα που βάζεις πάλι ρε μάνα. Είναι που θέλεις να μου κάνω και μου. Κόρτα το ορνί. Σου, ουέ, δεν στρώναμε και πάλι. Κόμμα να πτύχει. Και καλό, εγώ να σκαλίσω, εγώ να ξυφορτήσω, εγώ να ποτίσω και εσείς, δόκτα Τζαραχάκη. Κυρία μου και παραγωνίες πάλι. Τι στο φρόντο θα με ρωτάς με τα πούπαθα. Μα αν τα μπορεί να μη σε σολάν, όταν δεν με ξαναγεννήσει η μάνα μου. Ποιος σου φταίξε. Ποιος μου φταίξε τα. Ρε να με πες που ήμουν και να φύγει ψυχή μου. Δεν ξέρω πώς το με πόλη, μακάρι να ξέραν ούλα. Μόνοι σου τα φύτευσες, μόνοι σου να τα τσεκέρεις. Πάνε κάνω και έναν καφέ και θέλω να τσιουσκιώ. Σκοτώσεις που είναι κούρας. Πάνε έψεις έναν καφέ και βρίσκα. Φίλιππε μου. Φίλιππε μου. Ρε Φίλιππε. Ρε παπαλαβάνι. Κάτσε εδώ και θέλω. Θέλω αυτές τις ημέρες Φίλιππε μου να δώσεις ιδιαίτερη προσοχή στην καθαριότητα των γνήθων. Θέλω να πειράς μπόλικο νερό και αρίχνεις και καμπόσο ασβέστη. Ο ασβέστης γεμούτη έχει την ιδιότητα να καταπολεμεί τα μικρόβια και να αποτρέπει λησοσμία. Κάνε αυτό που σου λέγω και θα σ' ανταμείψω ένα λόγο. Να μ' ανταμείψεις. Και βέβαια, θα σου διω 2 λίρες την ημέρα. Δώσ' μου 500 λίρες και θα καθαρίσω 2 μήνες κανένα. Ξέρεις κανένα που να πτερούνε προκαταβολικά. Τα γιο μου κανένας, εγώ είμαι ο γιος σου. Σια γιώκα. Πρέπει να μάθεις ότι κανένας δεν σου χαρίζει. Που το θεωρία είσαι. Πρακτικός που σε έχουμε και σένα που είσαι πρακτικός. Κάτσε, εδώ να πες. Πέρα να πες. Θα αρχίσεις να μάθεις, α. Ας σου πω, είναι θέμα. Κάτι πέρα μου. Τι μέρα έχουμε σήμερα. Τετάρτη. Μάλιστα. Ακριβώς σε μια εβδομάδα. Σε μια εβδομάδα αν μπορείς να ετοιμαστείς. Και να μας πάρεις ταξίδι. Δεν έχουμε ξένους. Τα πω, δεν είχαμε ξένους για να μην έχουμε ούτε τώρα. Τούτοι είναι και σαν τους υπόλοιπους. Πρώτα, πώς είναι. 2 πιθανόν 3. Και θέλω μια εβδομάδα να τραβετώ 3 ξένους. Έχουν τίποτε ταινία. Τούτοι είναι και τρώσει οτιδήποτε. Καταρχάς, ποιος είναι. Είναι ο κύριος υπουργός. Ποιος είναι υπουργός. Μισό λεπτό να σου πω ακριβώς τον τίτλο. Εδώ. Μάλιστα. Είναι ο κύριος